Καλημέρα σας αγαπητοί μου υδροχόοι. Σήμερα θα ρίξουμε τις κάρτες μας για τον μήνα Μάη. Αγαπητοί υδροχόοι, καθώς αγαπάτε την περιπέτεια και τις αλλαγές του τρόπου ζωής, έχετε την τάση να κάνετε τη ζωή σας πολλές φορές απόλυτα τρελή, θα έλεγα. Είστε πρωτοποριακοί στις ιδέες, αφήνοντας πίσω την παράδοση, αλλά και ταυτόχρονα απόλυτα ενταγμένοι στις κοινωνικές ομάδες, περισσότερο από κάθε ζώδιο, συνδεδεμένοι με τις ριζοσπαστικές αλλαγές. Με τη νέα σελήνη στις 5 του Μάη θα δώσετε έμφαση στο σπίτι και θα είστε σε καλή φόρμα. Ο ήλιος και ο Ερμής στους διδύμους θα σας κάνουν ιδιαίτερα επικοινωνιακούς. Ορισμένοι ίσως κάνετε κάποιες αλλαγές και ανακαίνιση. Με έναν διανάδρομο πολλά σχέδια θα είναι σε αναμονή. Η Πανσέλινος στις 18 θα σας βάλει σε δίλημμα και σε μια απόφαση αν πρέπει να ευνοηθείτε επαγγελματικά ή όχι. Στο κέντρο των Ξυφών, ο Βασιλιάς των Ξυφών είναι μια κάρτα που δείχνει ότι φαίνεστε δυνατά άτομα, που λέτε ακριβώς αυτό που σκέφτεστε, χωρίς να σας ενδιαφέρει τι αισθάνονται οι άλλοι. Συγχωρείτε και ξεχνάτε εύκολα. Και από την άλλη, δείχνετε την πνευματικότητά σας και την ωριμότητά σας με το λόγο σας και το πνεύμα σας. Δίπλα, οι 7 κούπες φαίνεται να σχεδιάζετε πολλά, αλλά πολλές φορές πέφτετε στην παγίδα και της φαντασίας, δεν μπορείτε να τα υλοποιήσετε, να αντιληφθείτε τι γίνεται γύρω σας, γι' αυτό και σας πιάνει μια θολούρα και σύγχυση και δεν ξέρετε τι να αποφασίσετε. Παλαιότερα, τα 7 σπαθιά. Κάνατε πολλές προσπάθειες σε πολλά θέματα που αποβήκανε μάταια και μάταιες, θα έλεγα. Αισθάνεστε ότι πετύχατε αυτό που το πετύχατε με πολλή δυσκολία και με αρκετά σημαντικό κόστος, θα έλεγα. Και σας πονάει. Η μοίρα σας στέλνει τον Βασιλιά των Ράβδων, μια ευεργετική επίδραση από χαρισματικό άτομο ή κάποιο συναίσθημα, αφού έχετε πάρει πλέον το μάθημα από τα λάθη σας. Δεν χρειάζεται να ρισκάρετε με βάση μόνο τη διορατικότητά σας, αλλά με βάση τη λογική σας, στους στόχους σας. Ο άσος των Ράβδων. Φοβάστε να στηριχθείτε σε κάποιο άτομο για να δείξετε τη δημιουργικότητά σας. Πρέπει να πιστέψετε πρώτα στον εαυτό σας, να προωθήσετε εσείς τα θέλω σας και να μην κάνετε βιαστικές κινήσεις, γιατί έχετε τη τάση λίγο να σας πιάνει αυτή η αναμονή και να κάνετε βιαστικές κινήσεις. Στο μέλλον, οι 6 ράβδοι δείχνουν ότι θα έχετε προκοπή, θα ωφεληθείτε, θα καμαρώνετε για αυτά που πετύχατε. Δείχνει το δαφνοστέφανο που υπάρχει επάνω. Θα ωφεληθείτε παρακολουθώντας ή αποδεικνύοντας ότι έχετε δικαίωμα κι εσείς σε αυτή τη νίκη της ζωής. Αλλά ακόμη πρέπει να σκεφτείτε ότι δεν πρέπει να καβαλήσετε το καλάμι, γιατί όταν συμβαίνει κάτι τέτοιο έρχεται και η επιδοκιμασία. Εσείς εμφανίζεστε με τον ακόλουθο των Ράβδων, δείχνετε έτοιμοι για όλα, για να αντιμετωπίσετε τη ζωή, αλλά μην ξεχνάτε ότι χρειάζεστε χρειάζεστε, θα έλεγα αλλιώς, την προστασία κάποιου στην προσωπική σας ζωή. Μην ξεχνάτε και άτομα που έχετε δίπλα σας. Ίσως ορισμένοι δεχτείτε και κάποιο μήνυμα από κάποιο νεαρό άτομο που θα σας προβληματίσει. Θα υπάρχουν ευκαιρίες και πιθανότητες και στον έρωτα για πολλούς, αλλά θα είναι πολύ νεαρό άτομο. Από την άλλη, στο περιβάλλον, ο κόσμος πιστεύουν ότι θα ξεπεράσετε ό,τι σας προβληματίζει οι δικοί σας άνθρωποι αυτό το διάστημα και άλλοι ότι θα μπορέσετε να κατευθυνθείτε στη σχέση σας εκεί που θέλετε, όσοι είσαστε σε σχέση, και θα θέσετε άλλο πλαίσιο με κάποιο πρόσωπο στα ερωτικά που θα έχει θα ξεκινήσετε από άλλη βάση και να συζητάτε για θέματα που θα σας αφορούν για το μέλλον σας. Οι 5 κούπες είναι στους φόβους σας, σας συνοδεύουν
πολλές φορές συναισθήματα απώλειας, θλίψης. Επιζητάτε την επιστροφή ίσως ενός παλιού δεσμού και αναπολύτε. Με όποιο κόστος πολύ θέλετε να δεχτείτε μια κατάσταση που την αφήσατε πίσω και σας πόνεσε. Δεν βλέπετε όμως ότι έχετε αφήσει και 2 κούπες πίσω σας, όρθιες, που αυτές κρύβουν ίσως τα καλύτερα, που αυτά που προσδοκάτε και δεν περιμένετε να έρθουν στη ζωή σας. Γι' αυτό μη μένετε πίσω, προχωρήστε μπροστά. Η ζωή κυλά με την καθημερινότητά της, ό,τι είναι να περάσουμε το περνάμε. Καταληκτικό χαρτί 9 ράβδι με καλό χειρισμό. Θα ρυθμίσετε σχέδιά σας που θα σας φέρουν κέρδη, ίσως βοηθηθείτε από ένα άτομο, κυρίως αντιθέτου φύλου, και σας έρθουν πολύ ευνοϊκά κάποιες καταστάσεις. Δίπλα ο ερημίτης, μη σας παίρνει από κάτω η γνώση και η διαίσθηση είναι ο καλύτερος σύμμαχος. Ακόμη όσοι έχετε δίπλα έναν άνθρωπο με τετράγωνη λογική, ακούστε τον, συμβουλευτείτε τον, γιατί καμιά φορά πρέπει να ακούμε, να συμβουλευόμαστε και από εκεί και πέρα εμείς διαμορφώνουμε τις ανάλογες αποφάσεις και παίρνουμε τις αποφάσεις μας. Το αποτέλεσμα όλων είναι το 6 πεντάκτηνα. Η κάρτα που μας λέει ότι έσπηρες θερίζεις. Άρα θα συνιστά να είστε καλοσυνάρτητοι, ειλικρινείς, κυρίως με τον εαυτό σας, γιατί η ζωή συνήθως μας δίνει αυτό που δικαιούμαστε. Όλοι μας επιθυμούμε να κερδίζουμε, να ωφελούμαστε, να πετυχαίνουμε, να προοδεύουμε. Αλλά πάντοτε υπάρχει και το αντίπολο ύπαλο δέος. Υπάρχει η ζημία και το κέρδος, η τύχη και η ατυχία, το δούνε και λαβίν. Έτσι πορευόμαστε και έτσι είναι η ζωή. Αυτά πρέπει να τα προσέξετε για να έχετε όλες τις ανταμοιβές σας, αγαπητοί μου υδροχόοι. Αυτά είχα να πω σήμερα για σας. Θα τα πούμε τον επόμενο μήνα. Ευχαριστώ όσους εγγράφεστε στο κανάλι μας και όσους μας διαφημίζετε.